Αυτός ο άνθρωπος δεν σπάει πια. Δεν εξημερώνεται με τρυφερότητα, γιατί ξέρει πάρα πολύ καλά πως η τρυφερότητα συχνά έρχεται πριν το χτύπημα, πριν την προδοσία, πριν την εκμετάλλευση. Έμαθε να είναι δυνατός όχι από επιλογή, από ανάγκη. Δεν περιμένει σωτηρία, γιατί όταν πνιγόταν, κανείς δεν ήρθε. Όταν έπεφτε, κανείς δεν άπλωσε χέρι. Όταν πέθανε μέσα του, έσωσε τον εαυτό του. Οι δυνατοί άνθρωποι δεν γεννιούνται, σφυριλατούνται από τον πόνο, από την προδοσία, από τη μοναξιά. Κάθε χτύπημα τον σκλήρινε, κάθε πτώση τον δυνάμωσε, κάθε απώλεια τον δίδαξε να μην βασίζεται, να μην περιμένει, να μην εξαρτάται. Δεν σπάει πια, γιατί ήδη έσπασε και ξαναέχτισε τον εαυτό του κομμάτι μόνος, χωρίς βοήθεια, χωρίς ήκτο, χωρίς σωτήρες. Δεν εξημερώνεται με τρυφερότητα, γιατί κάποτε η τρυφερότητα τον ξεγέλασε. Τώρα ξέρει, η απαλότητα μπορεί να είναι προσωρινή, αλλά η δύναμη μένει. Ακούει τους ψιθύρους πίσω του. Κρίση, φθόνο, θυμό, ζήλια και συνεχίζει να προχωρά. Γιατί η γνώμη εκείνων που δεν πέρασαν ποτέ την κόλαση δεν έχει βάρος. Για εκείνον που πέρασε και επέζησε.